Καλημέρα και σήμερα είναι η μέρα που είναι το πάρτι των γενεθλίων μου. Τι να πούμε. Οπότε, επειδή τις προηγούμενες μέρες έλειπα εξωτερικό λόγω ότι ήταν τα γενέθλια μου και ήμουν στο Παρίσι, έφτασα χθες βράδυ μαζί με το Φιδία και σήμερα είναι η μέρα, η κανονική. Είναι Παρασκευή 10 του Οκτώβρη και σήμερα είναι το πάρτι. Να διοργανώσουμε το πάρτι, να τα βάλουμε όλα σε μια σειρά, να το δείτε τέλος πάντων πώς θα στηθεί, τι θα στηθεί, γιατί πραγματικά δεν ξέρω ούτε εγώ πώς θα βγει που τα διοργάνωνα όλα από το τηλέφωνο ενώ έλειπα. Και θα είστε μαζί μου σε αυτήν την εμπειρία. Πάμε να ξεκινήσουμε μαζί σήμερα, να δούμε τι θα κάνουμε. Άντε ξεκινούμε, άρχισα! Πρώτη στάση ήρθαμε εδώ με τη Mother. Τώρα για να πιάσουμε τα ποτά. Πιάνουμε τα ποτά και να ετοιμαζόμαστε σιγά σιγά. Η μάμα δεν ξέρω γιατί έχει άποψη και λέει ποτόν υπότισα. Μια χαρά όλα καλά. Μόλις ήρθαμε φέραμε όλα τα πράγματα. Πρέπει κάπως να διοργανωθεί, να γίνει τόπος για πάρτι δαμε. Τούτο είναι το space και... ναι, αυτά. Θα βάλουμε πρώτα στο ψυγείο τα πράγματα και μετά να αρχίσουμε να δούμε και να διακοσμήσουμε. Ξεκινήσαμε τις προετοιμασίες. Εδώ η μάμα μου καθαρίζει που είναι ήδη καθαρά. Μάμα τι κάνεις? Καθαρίζει. Και η Σοφία που ήρθε να μου τα κάνει έτσι ουλά όμορφα στο κόνσεπτ. Και θα έχουμε χρώματα χρυσά, φτερά. Πρέπει να σας δείξω, έφερε πάρα πολλά πράγματα η Σοφία. Εγώ είδα τα και ενθουσιάστηκα. Είδαμε πράγματα. Στόχος είναι τα λεφτά. Οπότε αναμένουμε να δημιουργήσει η Σοφία και με τα skills της μάμας μου. Μα δείτε δαμε. Σοφία, πες μας εσύ λίγο με τι ασχολείσαι και τι κάνεις. Εγώ είμαι νεαστοειδός, designer, design by Cosmelin. Τέλεια, follow. Διακοσμό, φυσικά follow. Διακοσμό, βαφτίσεις, γάμους. Ωραίες στιγμές γενικά. Για να μένουν αξέχαστες. Βέβαια. Ναι, και τώρα θα βοηθήσω την σούπερ μαμά που κουβαλά τραπέζα. Λες και είναι η πιο δυνατή γυναίκα σε ολόκληρο τον κόσμο. Να στήσουμε το τραπέζι εδώ. Και εγώ νομίζω είναι καλό δάμε. Και να ανακαλύψετε το τραπεζομάντιλο ποιον είναι. Τελικά πρέπει να ταράξουμε τον καναπέ γιατί κόφει μας πάρα πολλά το χώρο. Έλα πάμε μαμά, πάμε μαμά. Πάμε. Ούτε τούτο. Να μπορεί να βγει. Φέρ' το Φιδία. Το Φιδία. Στήσαμε τα τραπεζάκια και τώρα να τα καλύψει. Η μαμά βάλε. Έλα ρε τράβα. Έλα ρε. Μπορώ κουμπούν πάνω μου και είναι κατσόδα. Έλα να το κάνω εγώ. Κάπως έτσι μοιάζει, αλλά ακόμα πρέπει να ανοιχτώσει για να φανεί. Plus θέλουμε αντρική δύναμη γιατί έχει κάποιες καρέκλες που είναι κολλημένες μεταξύ τους. Δεν μπορώ με τίποτα να τις ξεκολλήσω, εγώ με χάγια το μεταξύ. Αν πειράζει όμως κάτι άρχισε και φαίνεται ότι να γίνει ένα πάρτι δάμε τέλος πάντων. Τώρα να δούμε πώς θα εξελιχθούν τα υπόλοιπα. Φαίνεσαι εξαντλημένη. Η μαμά μου εξαντλήθηκε ήδη. Και τούτα τι είναι τα κεράκια που να βάλουμε? Nice. Λοιπόν, επιτέλους ήρθε ο άντρας του σπιτιού να βοηθήσει να κάνει κάτι τέλος πάντων. Θα σου κάνω μια ερώτηση την ώρα να πάει γυμναστήριο. Βοήθα! Βοήθα! Βλέπετε σχέση πεθεράς και γαμπρού. Άτε ρε, δεν Είναι καλύτερη πεθεράς. Ρε λαφατζάνι. Έλα, δούμε τη δύναμη σου. Η ώρα είναι να πάει γυμναστήριο πάντα. Τελειώνει. Μ' αρέσει. Όπα! Στο μεταξύ προετοιμάζομαι εδώ τα πράγματα. Ανοίξα τα πιατάκια, πρέπει να ανοίξω ζήνα. Αυτά εδώ. Τι? Τι ώρα? Δώσ' με ένα φιλί να σκεφτώ. Έχει μια εβδομάδα γενέθλια στην ίδια ώρα. Εδώ έχουμε τη Σοφία που προχώρησε και δείτε πόσο τέλεια δουλειά έκαμε. Σοφία, τελείω.
Άλλο level. Έχουμε τελειώσει έξω, βάλαμε τα τραπεζάκια. Απλά μετά που θα φύγει ο ήλιος θα βάλουμε και τα κεριά. Θα κλείσουμε εδώ. Για να κλείσει τα τζαμίνα και μας η γωνιά τζαμίνα το 26. Όχι, επειδή νομίζω δεν πάει πολλά για λύστερα, να τα έχουμε τούτα έτσι και να μείνει τζαμέ. Ευχαριστούμε μάμα για τις υπηρεσίες σου, να είσαι καλά. Όπως σε παίρνουν έβαλα το, να τα φύγουμε έτσι. Δεν και φαίνεται δάμε. Μόλις τελείωσε και η Σοφία και ευκήγε πραγματικά υπέροχο το αποτέλεσμα. Τώρα να σας γυρίσω να δείτε. Ταραν! Και σκεφτείτε τη νύχτα με φωτισμό. Δείτε πόσο είναι τέλειο τούτο. Με τα λεφτά, ό,τι πρέπει για το concept μας. Και έχουμε και εδώ extra decoration με κεριά, εδώ χρυσές λεπτομέρειες. Και νομίζω σιγά σιγά έμεινε να κάνουμε ένα σφογγάρισμα και να έρθουμε ξανά μετά να τελειοποιήσουμε platters, πράγματα και ό,τι άλλο χρειάζεται. Last minute, αλλά πρέπει να πιάσω κάποια πράγματα τα οποία θέλουμε για το party, τραπεζομάντιλο, κάποια κεράκια. Οπότε ήρθα στο Τζάμπο και πάμε να τα πιάσουμε έτσι γλύωρα γιατί δεν έχω πολύ νόημα, θα πάω και γυμναστήριο να με κάνει. Συγγνώμη, έβαλα χριστουγεννιάτικα. Εκτός τα που και χαρώνουν, αλλά από τα Χριστουγέννα top. Λοιπόν, η κατάσταση μου είναι αυτή και μόλις έφτασα στο κομμωτήριο και έφερα και το φίλο μου εδώ με την αλογούρα, βέβαια ήταν που μου ξαθή, αλλά who cares. Και δεν έχω ιδέα τι θα κάνω, ιδέα όμως. Αποφασίσαμε με τον Ανδρέα τι μαγιά θα κάνω και αποφασίστηκε μισά πάνω, μισά κάτω. Βέβαια εγώ δεν έχω το μαλλί της κοπέλας, έχω 5 τρίχες, Ανδρέα. Και γελά ο Ανδρέας, γελά. Αλλά εντάξει, λίγες και καλές. Εδώ είναι ένα καλό σημείο να τονίσω ότι η ώρα είναι 7 και 20. Εγώ με δαμέ να χτεριστώ να γίνω όμορφη, πρίζω τον Ανδρέα. Και οι καλεσμένοι μου είναι να πάουν η ώρα 8. Είμαι άβαυτη, άλουτη. Τώρα μπορώ να πω σχεδόν χτενισμένη, Ανδρέα. Μίσο χτενισμένη. Κυρίες και κύριοι, ήρθε η ώρα να σας δείξουμε τη μία και μοναδική Gold Digger. Εδώ φορέαν της, θεϊκό, πανέμορφη και εγώ είμαι επίσης το concept. Η τράπεζα μου. Και είμαστε έτοιμοι τώρα, αρχίσαμε ανάμιση ώρα στο πάρτι της, περιμένουν μας. Να πάμε να κάνουμε είσοδο όμως, γιατί είμαι απωμένη και θέλω να έχω είσοδο. Και είμαστε έτοιμοι να πάμε! Όχι με τις crocs βέβαια. Δεν είναι επειδή είναι απωμένη, απλά επειδή πάντα αρκεί. Να κάνουμε κλάστα. Ναι, είμαι απωμένη! Κυρίες και κύριοι, μόλις φτάσαμε στο πάρτι. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε είσοδο. Και όλοι περιμένουν μας, στέλνουν μας φωτογραφίες ότι πια στο πάρτι και περιμένουν μας. Πώς νιώθεις? Είμαι πάρα πολλά χαρούμενη που μαζευτήκαν τα άτομα που αγαπούν και ανυπομονώ να τα δω. Γενικά εγώ είμαι το πάρτι και ξέρω το γενεθλίο, αλλά είναι πολλά ωραία ιδέα που σκεφτείες. Και είναι κάτι ωραίο, όμορφο που ήρθαν τα άτομα που αγαπούμε να περάσουμε τη νύχτα μαζί. Είναι πολλά cool. Και πάμε να κάνουμε το entrance μας, από είναι ο γάμος μας εντωμεταξύ, αλλά δεν πειράζει. Έχει χάσει, πάμε! Πάμε μέσα. Γεια σας! Χαίρετε! Τι ακόμα! Μαρία, πες μας δηλώσεις! Αγαπώ σας! Άντε κορυφαία, τι μπορεί καλύτερο! Για την αρφή μου! Ναι! Μωρή μου, εύχομαι σου χρόνια πολλά και ευτυχισμένα, σε λατρεύω, είσαι μια κούκλα, είσαι θεά, love you! When
να βγάλουμε πολλές φωτογραφίες. Αλλά το αγαπημένο με τούτο. Α, τούτο δαμε. Ω, πετσί. Εντάξει, βγάλα το μέσα στο ταξί όπως βγαίναμε στο αεροδρόμιο. Βασικά τώρα το θέμα είναι ότι θέλω να βγάλω πολλές φωτογραφίες και μετά να διασκεδάσω λίγο, έχω κάποια πράγματα να κάνω. Cut! Και θα κατεβάσουμε τις φωτογραφίες. Τέλειο το φωτομπούθ. Ήρθε η ώρα όμως να σβήσουμε την κούτα. Πάμε όλοι σιγά σιγά μέσα και να κάνουμε βίντεο στο TikTok και ξέρω εγώ φωτογραφίες. Έλα έτους παιδιά, ούλοι δαμε. Έχεις να πεις κάτι στην κάμερα? Εν έχω κεράκια. Σιγά σιγά έρχονται και ήρθε η ώρα που να σβήσει τα κεράκια κυρίες και κύριοι. Τα ψηλά. Χρόνια πολλά στη Άννα μου. Ευχή. Ωραία. Αντράπηκες. Να ευχηθούμε στη Στυλιάνα μας ό,τι καλύτερο, να τα κατοστήσει και να παντρευτεί σύντομα. Να είναι πάντα χαρούμενη. Οκ, έλα εσύ. Σ' αγαπάω. Να μας ζήσει. Ευχαριστώ. Χρόνια πολλά. Να τα κατοστήσει, να την προσέχεις και ένα αύριο στην πορεία. Πέθερε, ευχές στην κόρη σου. Να μας ζήσει, να τη χαιρούμαστε και πέρκει νηστάξετε, να πέσουμε. Να μας ζήσει, να τη χαίρεστε και πέρκει να πέσει να νηστάξουμε. Χρόνια πολλά στη Λιάννα μου, να τα κατοστήσεις πάντα με υγεία. Χρόνια πολλά στη Λιάννα μου, Θεός να σε βοηθά πάντα. Χρόνια πολλά με τον άντρα σου να είσαστε πάντα αγαπημένοι. Χρόνια πολλά, αγαπώ σου πολλά. Happy birthday to Stiliana. Happy birthday to you. Να ζήσεις Στυλιάνα και χρόνια πολλά. Μεγάλη να γίνεις με άσπρα μαλλιά. Παντού να σκορπίζεις τις γνώσεις στο φως. Και όλοι να λένε να μία σοφός. Πόσες ευχές σκέφτεται. Εμέθησαν παιχνιά χτες, έκαμε με τους. So, προχωρούμε τώρα στο επόμενο part του Είναι μια καινούργια μέρα, είμαι καλά, έκανα μπάνιο, εύκολα τσιναούλα που είχα στα μαγιά μου. Θα κάνουμε ένα unboxing, τα δώρα που πιάσα για τα γενέθλια μου. Λοιπόν, ξεκινώ να πιάνω τυχαία. Και τώρα είναι sugar free που τυχαίνει να μου αρέσκουν πάρα πολύ. Η μόνη πελάρα με τις sugar free κάνουν τις για δίμετρες, πάντα πάω και κοντικές κόντες. Αλλά εν τέλειες. Αρέσκει η μαμά είναι διαφορετική τσαντούλα και δεν ξέρεις τι έχει μέσα.
Που νομίζω κατάλαβα ποιος μου το έφερε. Που είναι κομμότρια. Λοιπόν, έχουμε εδώ treatment για τα μαλλιά, ό,τι καλύτερο. Δώσ' μου πράγματα για τα μαλλιά και είμαι χαρούμενη εγώ. Έχω και μάσκα. Yay! Καινούρια σαμπού να δοκιμάσουμε. Τούτον το δώρο είναι από τις κολλητές μου. Πιάσαν μου τις μετεωρίτες και εκουτσίσαν και το χρώμα που ήθελα ρε φίλε. Αχ. Δεν είναι τελεία. Μετά έχουμε κάτι γραμμέ. Πολλά ωραίο. Wow, cute. Και έτσι νομίζω είπε μου η Γεωργία ότι ήρθε σε κομμάτια και κάτσιν και έστησεν το. Είναι η κάρτα τους. Ναι, ήταν πιο ωραία κάρτα. Κεράκι. Πολύ cute. Και μυρίζει και ωραία. Τώρα τούτο είναι Mac, οπότε σίγουρα είναι ωραίο. Τούτο φαίνεται άρεσες. Τώρα δείχνε μου το χτες ο Μιχάλης. Oh my god, μορμό. Δε. Τι φόρμουλα. Ενώ σένα. Ξέρεις ποιο είναι. Ο παππούς σου. Αλήθεια. Στείλε μου φακελούι. Και ξέρεις ότι έχει πολλά χρόνια πιο δώρο που παππού. Μόνο και μου πως και τσίδι. Μάνα μου το. Είναι η Άννη και ο Παναγιώτης. Οκ. Στείλανε μου να ξέρεις ότι αγαπάμε πάρα πολύ. Χαρούμαστε που σε έχουμε στη ζωή μας. Είσαι μια νύφη που πάντα ήθελα να έχω. Το δώρο μας για σένα είναι η αγάπη μας που δεν θα στο ματιάσει ποτέ, να υπάρχει και μόνο θα μεγαλώνει και όχι κάποιο χρηματικό ποσό που θα έρθει και θα φύγει. Εμείς σου δίνουμε την αγάπη μας που θα κρατήσει για πάντα. Πας με Παναγιώτης. Όχι ρε. Κολλά που πάντα χρειάζομαι. Top για τη γυμναστική. Όχι ρε παπουτσούι. Πολλά ωραίο. Και το size μου. Πες τους το size μου εσύ. Πιάσα μου το οι αδερφές μου. Νιάκ που έθελες. Cute. Εν τέλειες. Ακ, κλάτσες, δεν χρειάζεται να les ζούμε. Τι εννοείς. Γκις. Πώς σου φαίνεται να είναι τώρα. Αρκούν. Αρκέσαι. Αλλά αρέσκουμε μαζί σου. Είναι να πιάσε μου μια τέλεια backpack για τα ταξίδια γιατί έσπασε η backpack μου. Ευχαριστούμε μας έπιας μαξιλάρι και κουίλ. Νονά. Και ήταν ώρα του φιδιά του. Ναι, μακάρι να μόνο τούτο. Είμαι λίγο εξαντλημένη, γι' αυτό... Όχι εξαντλημένη, hangover το λέμε εμείς στα Κυπριακά. Είμαι σε λίγο hangover, αλλά είμαι πάρα πολλά χαρούμενη. Είμαι χαρούμενη και για τα δώρα, αλλά πιο πολλά είμαι χαρούμενη ότι χτες πέρασα πάρα πολλά ωραία και είδα τα άτομα που αγαπώ. Οπότε είμαι happy και κουρασμένη. Οπότε αυτό ήταν το vlog μας. Γυρίστε κάτω το πάνω του δεν να βρούμε ευκάλυση. Μπορούμε ρε κουμπάρε, εύκολα. Μου θυμώνεις. Οπότε αυτό Αφήσεις το τσακωμόδο. Αυτό ήταν το vlog από το πάρτι των γενεθλίων μου. Φιλούθηκα, bye bye. Είστε στέλνει και φύγια.